Γεια σας. Σε αυτό το βίντεο θα λύσουμε τις ασκήσεις α ομάδας από την ενότητα 2.1 της άλγεβρας α λυκείου που έχει θέμα τις πράξεις των πραγματικών αριθμών. Στην πρώτη άσκηση μας λέει ότι δίνεται αυτή η παράσταση α κεφαλαίο ίσον με όλο αυτό και μας λέει να δείξουμε ότι α κεφαλαίο είναι χ στην ενάτη υψί στην ενάτη. Έχουμε και λέμε πώς αποδεικνύουμε ότι α κεφαλαίο ίσον με β κεφαλαίο. Υπάρχουν 5 τρόποι. Ξεκινάμε από το α και κάνοντας πράξεις καταλήγουμε στο β. Ξεκινώντας από το β και κάνοντας πράξεις καταλήγουμε στο α. Κάνουμε τις πράξεις στο α και καταλήγουμε στο γ, δηλαδή α ίσον γ. Και κάνοντας τις πράξεις στο β καταλήγουμε στο γ. Οπότε β ίσον γ. Αφού το α είναι ίσο με το γ και το β είναι ίσο με το γ, τότε και το α είναι ίσο με το β. Τέταρτη και πέμπτη έχουν άλλη φιλοσοφία. Τέταρτη και πέμπτη μέθοδος. Παίρνουμε στην τέταρτη μέθοδο. Παίρνουμε τη σχέση α ίσον β και κάνοντας πράξεις χωρίς να θέτουμε περιορισμούς και χρησιμοποιώντας την υπόθεση και κάποιες γενικές παραδοχές. Όχι παραδοχές, είναι ακρίβεια γενικές αλήθειες. Καταλήγουμε σε μια ισότητα που ισχύει πάντα. Και άρα θα ισχύει και η αρχική ισοδύναμη ισότητα. Στην πέμπτη περίπτωση υποθέτουμε ότι α διάφορο του β, δηλαδή το αντίθετο, και καταλήγουμε σε άτομο, οπότε θα είναι αναγκαστικά α ίσο με β. Παραπάνω τρόποι μπορούν να ομοδοποιηθούν ως εξής. Οι τρεις πρώτοι είναι άλλης φιλοσοφίας και οι δεύτεροι τελευταίοι άλλης φιλοσοφίας. Στους τρεις πρώτους τι κάνουμε, παίρνουμε το μέρος εκείνο στο οποίο μπορούμε να εκτελέσουμε πράξεις. Π.χ. εδώ μας δá να δείξουμε ότι το α είναι ίσο με αυτό, δεν πάρουμε αυτό να κάνουμε πράξεις. Θα πάρουμε αυτό που είναι μεγάλο και έχει δυνάμεις, πολλαπλασιασμούς, διαιρέσεις κλπ. Από τις άλλες δύο μεθόδους, η μέθοδος 4 είναι η πιο εύκολη, αλλά σε κάποιες περιπτώσεις η πέμπτη είναι ο μοναδικός τρόπος, η πέμπτη μέθοδος είναι ο μοναδικός τρόπος για να έρθει άσκηση. Λοιπόν, για αυτή την άσκηση θα επιλέξουμε τον πρώτο τρόπο. Δηλαδή θα πάρουμε αυτό το μέρος, θα κάνουμε πράξη και θα καταλήξουμε στο δεύτερο. Έχουμε α κεφαλαίο ίσο με όλο αυτό. Θα χρησιμοποιήσουμε τις εξής ιδιότητες από τη θεωρία. Α επί β και όλο στην ι, το ι πάει και στο α και στο β. Α δια β στην ι, το α πάει και στον αριθμητή και στον παρανομαστή. Εδώ θέλει προσοχή, α συν πλην β και όλο στην κ είναι διάφορο του α στην κ συν πλην β στην κ. Λοιπόν, το μείον 2 θα πάει και στο χ τετράγωνο και στο ψ στη τρίτη όπως είναι εδώ πέρα. Το δύναμη τετάρτη θα πάει και στο χ και στο ψ τρίτης. Και το μείον 3 θα πάει και στον αριθμητή και στον παρανομαστή όπως ακριβώς εδώ. Εδώ κάτω ξαναγράφουμε την πάνω σχέση γιατί άλλαξε σελίδα. Και τώρα θα χρησιμοποιήσουμε τις εξής αυτές ιδιότητες. Α στην κ και όλο στη λ είναι α και πολλαπλασιάζουμε τους εκθέτες. Τώρα, όταν έχουμε ψωμένο σε αρνητική δύναμη, τι κάνουμε. Αν το α στη μείον ι γράφεται α στη μείον ι δια 1. Το κατεβάζουμε στον παρανομαστή και το αλλάζουμε πρόσημο. Από μείον ι γίνεται συν ι. Το α δια α στη μείον ι το ανεβάζουμε πάνω και αλλάζει πρόσημο εκθέτης πάλι. Όταν έχουμε κλάσμα ψωμένο σε αρνητική δύναμη, τότε αλλάζουμε το πρόσημο και παίρνουμε το αντίστροφο κλάσμα. Δηλαδή το β το ανεβάζουμε πάνω και το α το κατεβάζουμε κάτω και βάζουμε στη συν ι. Θα ισχύει και τα ανάποδα. Δηλαδή, αν είχαμε α δια β στο τετράγωνο, είναι β δια α στη μείον 2. Αυτό που σημαίνει από μείον ι σε νι σημαίνει αλλαγή προσήμου. Δεν σημαίνει πάντα από αρνητικό σε θετικό, μπορεί να πάμε και από θετικό σε αρνητικό. Απλά να αλλάξουμε το πρόσημο. Εδώ δείχνει το μείον ι πάει στον εθνικό και στον παρανομαστή και χρησιμοποιώντας αυτές εδώ τις σχέσεις μπορούμε να δείξουμε ότι αυτό είναι ίσο με αυτό. Τώρα, εφαρμόσουμε αυτές τις ιδιότητες εδώ πέρα. Το μείον 2 επί 2 μείον 4. 3 επί μείον 2 μείον 6. Το 4 μένει όπως είναι. 3 επί 4 12. 3 επί μείον 3 μείον 9, ψ μείον 3 και διαφορετικά τα χ να είναι 7 και το χ στην κάτω και η χ στην πόσιμο στον εκθέτη και από τον αριθμητή στον παραμετράκι στο πόσιμο στον εκθέτη. Τώρα έχουμε α στην κ επί α στη λ. Όταν έχουμε πολλαπλασιασμό δυνάμεων με την ίδια βάση, τότε αθροίζουμε τους εκθέτες. Όταν έχουμε διαίρεση δυνάμεων με την ίδια βάση, δηλαδή είναι α στη λ, μειώντα. Εδώ έχουμε ίδια βάση 4 το μείον 4 και εδώ 12 μείον το 6. Το άλλο έμεινε όπως είναι. 4 μείον 4 μας κάνει 0, χ στη 0 μας κάνει 1. Εδώ είναι ψ στην έκτη και το διά το κάνουμε μια μεγάλη γραμμή κλάσματος και έχουμε 1 διά χ στην άτη είναι ψ στην τρίτη. Και ο αριθμητής γράφεται ψ στην έκτη διά 1, 1 διά χ στην άτη είναι ψ στην τρίτη. Αυτό τέρμα πάνω με τέρμα κάτω, πολλαπλασιάζουμε και τα άλλα δύο μέσα μπαίνουν στον παρανομαστή και καταλήγουμε εδώ. Πιο αναλυτικά για τα σύνθετα κλάσματα για όποιον δεν ξέρει. Α δια β δια γ δια δ. Σε μορφή σύνθετου κλάσματος είναι αυτό. Το τέρμα πάνω με το τέρμα κάτω. Α παίρνουμε το γινόμενο και το βάζουμε στον αριθμητή. Μετά το γινόμενο των άλλων δύο πάνε στον παρανομαστή. Α δια β δια γ δια δ σημαίνει α δια β επί τον αντίστροφο του γ δια δ που είναι το 1 δια γ δια δ. Αυτό το κλάσμα είναι το γ δια δ στη μείον 1. Και αυτό είναι στην πρώτη, για να ανέβει στον αριθμητή,
αλλάζουμε το πρόσημο. Α δια β, και για να φύγει το μείον 1, τι γίνεται, παίρνουμε το αντίστροφο κλάσμα και γίνεται στη συν 1. Επί το δ δια γ, όπως γράφουμε εδώ πέρα. Όταν ο αριθμητής είναι νούμερο, τότε το γράφουμε α δια 1. Και ερχόμαστε στην προηγούμενη περίπτωση. Όταν ο παρανομαστής είναι νούμερο, το γράφουμε γ δια 1 και γίνεται το κλάσμα τέρμα κάτω με τέρμα πάνω κλπ. Πάντα σε μια άσκηση καταγράφουμε την υπόθεση, κοιτάμε το που είμαστε και το που θέλουμε να πάμε. Πάμε στο δεύτερο ερώτημα. Μας ζητάει να βρούμε τιμή της παράστασης α για χ ίσον 2010 και ψ ίσον 1 δια 2010. Στις κλιμακωτές ασκήσεις πάντα κοιτάμε τις απαντήσεις των προηγούμενων ερωτημάτων και αυτό ισχύει και για τη φυσική, τη γεωμετρία και τη χημεία. Δηλαδή, μας ζητάνε στην αρχή κάτι εύκολο και μετά στο επόμενο ερώτημα τι άλλο στο απάντηση του ερωτήματο. Δεν θα την καταστρέφω την τιμή του. Στην ενάτη και ψ ίσον 2010 στη μείον 1. Γιατί το 1 δια 2010 γράφεται 1 δια 2010 στην πρώτη, που είναι το 2010 στη μείον 1. Είναι 2010 στην ενάτη και εδώ αντικαθιστούμε το ψ στη μείον 1 στην ενάτη. Πολλαπλασιάζουμε τους εκθέτες. Δεν έκανα αυτό. Έγραψα το 2010 σε 1 δια 2010, 2010 στην ενάτη, 2010 στην ενάτη, το 9 πάει και στον αριθμητή και στον παρανομαστή. Διαιρούμε αυτόν τον αριθμό με αυτόν στην ουσία, οπότε παίρνουμε το αποτέλεσμα 1. Εδώ θέλουμε να αναφέρω μια παρατήρηση. Απλοποίηση στα κλάσματα έχουμε μόνο υπάρχει πως στον αριθμητή και στον παρανομαστή, γιατί ο πολλαπλασιασμός και η διαίρεση είναι αντίστροφες διαδικασίες. Είναι λάθος η εξής απλοποίηση. Να απλοποιηθεί εδώ το γ δηλαδή και να μας μείνει α συν β. Γιατί το γ στην ουσία διαιρεί και το α και το β επί γ. Κανονικές πράξεις είναι έτσι. Το γ διαιρεί και το α δια γ και το β επί γ. Δηλαδή το γ διαιρεί και το β επί γ. Και εδώ μπορεί να γίνει απλοποίηση και να μας μείνει και το β. Όμως το α μας μείνει α δια γ. Πάμε στη δεύτερη άσκηση. Μας λέει να βρει την τιμή της παράστασης αυτής για χ ίσον 0,4 και ψ ίσον μείον 2,5. Τώρα πάμε να αντικαταστήσουμε εδώ πέρα, θα βρούμε τον πελά μας. Γι' αυτό θα κάνουμε πρώτα μερικές πράξεις απλοποίηση κλπ. Και μετά θα αντικαταστήσουμε αυτό που μας ζητάει. Το τετράγωνο αυτό πάει και στο χ και στο μείον 1. Το μείον 1 αυτό πάει και στο 3 και στο 7. Άρα, αυτό με τι σουτ. Αυτό είναι ένα κλάσμα. Αυτή είναι η γραμμή του κλάσματος. Αυτό είναι στον αριθμητή. Χ στο τετράγωνο επί ψ στην μείον 2. Μείον 1 επί 2 μας κάνει μείον 2. Και αυτό είναι στον παρανομαστή. 3 στη μείον 3. 3 επί μείον 1 μείον 3. 7 επί μείον 1 μείον 7. Τώρα αυτό μπορούμε να το ανεβάσουμε πάνω και να αλλάξουμε το πρόσημό τους. Ή μπορούμε να εφαρμόσουμε την διαίρεση δηλαδή με την ίδια βάση όπου αφαιρούνται οι εκθέτες. Χ στο τετράγωνο διαχείριση στη μείον 3 είναι 2 μείον τον εκθέτη του παρανομαστή που είναι ο μείον 3. Το ίδιο με το ψ. Και είναι όλο ψωμένο στο τετράγωνο. Καταλήγουμε ότι είναι χ στην πέμπτη, επί ψ στην πέμπτη και όλο στο τετράγωνο. Χ επί ψ στην πέμπτη και όλο στο τετράγωνο, το οποίο είναι χ επί ψ στη δεκάτη. Όταν το χ είναι 0,4 και το ψ είναι μείον 2,5, το χ επί ψ μας κάνει μείον 1. Στη δεκάτη μας κάνει 1. Πάμε στην τρίτη άσκηση. Μας λέει να υπολογίσουμε τις παραστάσεις αυτές εδώ. Τώρα αυτά εδώ είναι δύσκολα φαίνονται. Παρ' όλα αυτά μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε κάποια κολπάκια για να τα υπολογίσουμε. Το 1001 και το 999 διαφέρουν κατά 2 και βρίσκονται κοντά στο 1000 στην ουσία. Και βρίσκονται συμμετρικά ως προς το 1000. Το 1000. Ναι, άλλο έκανα εδώ πέρα. Έκανα διαφορά τετραγώνων. Γίνεται και έτσι. Είναι διαφορά τετραγώνων. Α στο τετράγωνο μείον β στο τετράγωνο. Είναι α συν β επί παρένθεση α μείον β. Αυτό μας κάνει 2000, αυτό μας κάνει 2. Και στο τέλος της πράξης μειώνουν 2 επί 2000 με 4.000. Αυτή εδώ είναι η ταυτότητα που χρησιμοποιήσαμε. Αυτό εδώ πέρα τώρα μπορούμε να γράψουμε το 99, 100 μείον 1 και το 101 μπορούμε να το γράψουμε 100 συν 1. Και να δημιουργήσουμε πάλι διαφορά τετραγώνων. Και είναι 100 στο τετράγωνο μείον 1 στο τετράγωνο, μας κάνει αυτό εδώ. Τέλος εδώ βλέπουμε πάνω διαφορά τετραγώνων και κάτω 11,46. Παρατηρούμε ότι 7,23 συν 4,23 μας κάνει 11,46. Εφαρμόζουμε τη διαφορά τετραγώνων πάνω. Έτσι εδώ. Μας βγαίνει 11,46 επί 3. 11,46. Το 11,46 απλοποιείται και μας μένει το 3. Και έτσι βγήκαν τα αποτελέσματα σχετικά εύκολα. Στο τέταρτο ερώτημα μας λέει, στην τέταρτη άσκηση, μας ζητάει να αποδείξουμε αυτήν εδώ τη σχέση. Θα πάρουμε το πρώτο μέλος, θα κάνουμε πράξη και θα καταλήξουμε στο δεύτερο. Κάνω την ταυτότητα το α συν β στο τετράγωνο και το α μείον β στο τετράγωνο.
Εδώ θέλει προσοχή. Το α μείον β στο τετράγωνο, εδώ το πράσινο, είναι ίσο με το πράσινο εδώ. Όμως αν έχουμε το μείον μπροστά, που είναι το έκανα με κόκκινο, το μείον πάει σε όλο το δεύτερο μέλος. Θα πρέπει να βάλουμε παρένθεση. Έτσι και εδώ, όταν έχουμε μείον, θα βάλουμε παρένθεση. Δεν θα πάει μόνο στο α τετράγωνο το μείον, γιατί πολλοί το κάνουν αυτό και είναι λάθος. Για να φύγει η παρένθεση, αλλάζουν όλα τα πρόσημα των όρων μέσα στην παρένθεση. Οπότε θα γίνει μείον α τετράγωνο συν 2αβ μείον β τετράγωνο. Κάνοντας τις απλοποιήσεις, καταλήγουμε ότι είναι 4αβ. Άλλος τρόπος για να το κάνουμε είναι να εφαρμόσουμε διαφορά τετραγώνων. Έχω κάνει εδώ κάτω διαφορά τετραγώνων. Την ταυτότητα με κεφαλαία γράμματα για να την ξεχωρίζουμε για να μην γίνει μπέρδεμα. Το α κεφαλαίο είναι το α συν β. Το β κεφαλαίο είναι το α πλην β. Α συν β είναι αυτό, α πλην β είναι αυτό. Είναι 2α επί 2β που μας κάνει 4αβ. Μετά, στο δεύτερο ερώτημα μας λέει να υπολογίσετε την τιμή της παράστασης αυτής. Όπως αναφέραμε, όταν έχουμε πολλά ερωτήματα, κοιτάμε τις απαντήσεις των προηγούμενων ερωτημάτων. Πού είμαι? Όχι, σε αυτήν είμαι. Στην τέταρτη άσκηση, στο δεύτερο. Να υπολογίσετε την τιμή αυτής της παράστασης. Κοιτάμε το προηγούμενο ερώτημα. Είναι α συν β στο τετράγωνο και α πλην β στο τετράγωνο. Αν το α είναι το 999 δια 1000, και το β είναι το 1299, βλέπουμε ότι αυτό εδώ είναι ίδιο με το πρώτο μέλος. Άρα για α και β ίσο με αυτά, εφαρμόζουμε την παραπάνω ταυτότητα, γιατί αυτό ισχύει για κάθε α και β. Δεν χρησιμοποιήσαμε καμιά παραδοχή, καμιά υπόθεση. Πάντα ισχύει αυτό. Τα ισότητα ίσο με 4α επί β, το οποίο μας κάνει 4. Πολλαπλασιασμός κλασμάτων εδώ για όποιον δεν ξέρει, είναι αριθμητής με αριθμητή και παρανομαστής με παρανομαστή. Γινόμενο δηλαδή, πολλαπλασιάζουμε τον αριθμητή με τον αριθμητή και τον παρανομαστή με τον παρανομαστή. Πάμε στην πέμπτη άσκηση. Να αποδείξετε, λέει, αυτό εδώ. Κάνουμε τις πράξεις. Εδώ είναι διαφορά τετραγώνων. Προσοχή εδώ στο μείον απ' έξω. Αλλάζουν τα πρόσημα και καταλήγουμε ίσον 1. Α συν β επί α μείον β είναι α τετράγωνο μείον β τετράγωνο. Όταν έχουμε το μείον απ' έξω, το μείον πάει σε όλο το δεύτερο μέρος. Και δεν βάζουμε το μείον μόνο στο α τετράγωνο, όπως κάνουν μερικοί μαθητές. Προσοχή εδώ. Για να υπολογίσουμε αυτή τη μία αυτή τη παράσταση, παρατηρούμε, επειδή έχει κλιμακωτή άσκηση, το προηγούμενο ερώτημα, αν βάλουμε όπου α το 1,3265, αναγόμαστε στην προηγούμενη περίπτωση. Είναι α τετράγωνο μείον αυτό εδώ. Και το προηγούμενο που αποδείξαμε εδώ πέρα αυτό είναι ταυτότητα, γιατί ισχύει για κάθε α. Δεν κάναμε καμία παραδοχή, καμία υπόθεση. Άρα και το α να είναι 1,3265, πάλι όλη αυτή η παράσταση θα μας κάνει 1. Λέει η έκτη άσκηση. Να δείξετε ότι η διαφορά των τετραγώνων δύο διαδοχικών φυσικών αριθμών, του μικρότερου από το μεγαλύτερο, ισούται με το άθεσμά τους. Τέτοιες ασκήσεις απαιτούν μια ικανότητα την οποία αποκτά ο μαθητής με εξάσκηση. Πρέπει να μεταφράσουμε την εκφόρηση της άσκησης σε εξισώσεις, γιατί δεν μας δίνει καμία εξίσωση αυτός. Διαφορά τετραγώνων δύο διαδοχικών φυσικών αριθμών. Καταρχήν, τι είναι οι φυσικοί αριθμοί, 0, 1, 2, 3 κλπ. Δύο διαδοχικοί φυσικοί αριθμοί είναι όταν από τον ένα αριθμό παίρνουμε τον άλλον προσθέτοντας το 1. Έτσι λέμε. Αν είναι ένας φυσικός αριθμός, ο άλλος είναι ο νη συν 1. Τα τετράγωνά τους είναι το νη στο τετράγωνο και νη συν 1 και όλο στο τετράγωνο. Και η διαφορά τους είναι νη συν 1 στο τετράγωνο μείον νη τετράγωνο, που αφαιρέσαμε το μικρό από το μεγαλύτερο, όπως μας λέει στην παρένθεση. Και θέλει να δείξουμε ότι αυτή εδώ η παράσταση ισούται με το άθεσμά τους. Δηλαδή ότι ισούται με αυτό εδώ το νη συν παρένθεση νη συν 1. Παίρνουμε το πρώτο μέλος, τη διαφορά τετραγώνων. Αναπτύσσουμε το τετράγωνο, κάνουμε πράξη, καταλήγουμε 2 νη συν 1. Παίρνουμε το άθεσμα των δύο διαδοχικών φυσικών αριθμών, νη συν παρένθεση νη συν 1. Κάνουμε πράξη, καταλήγουμε στο 2 νη συν 1. Βλέπουμε ότι τα δεύτερα μέλη είναι ίσα, άρα θα είναι και τα πρώτα. Άρα αποδείξαμε αυτό που μας ζητάει η άσκηση. Ο δεύτερος τρόπος είναι για τη διαφορά τετραγώνων να κάναμε διαφορά τετραγώνων. Τη διαφορά τετραγώνων διαδοχικών φυσικών αριθμών να εφαρμόζουμε την ταυτότητα της διαφοράς τετραγώνων. Όπως γίνεται εδώ πέρα και καταλήγουμε στο ίδιο αποτέλεσμα. Πάμε στην 7η άσκηση. Αν είναι φυσικός αριθμός, να δείξουμε ότι αυτός ο αριθμός είναι πολλαπλάσιο του 7. Αρκεί να δείξουμε ότι αυτή εδώ η παράσταση ισούται με το 7 επί κάτι. Πώς θα το κάνουμε αυτό? Προσπαθούμε να δημιουργήσουμε ένα γινόμενο, παραγοντοποιώντας. Μπορούμε να κάνουμε το 2 στην ι κοινό παράγοντα. Όταν βγάλουμε το 2 στην ι κοινό παράγοντα, εδώ θα μας μείνει το 1, μετά θα μας μείνει το 2 και στο άλλο θα μας μείνει το 2 τετράγωνο. 1 και 2 μας κάνει 3, 2 στο τετράγωνο μας κάνει 4, 3 και 4, 7. Άρα δείξαμε ότι είναι 7 επί κάτι. Άρα είναι όντως πολλαπλάσιο του 7. Τι είναι παραγοντοποίηση? Έχουμε ένα γινόμενο, για όσους δεν ξέρουν, έχουμε ένα γινόμενο, βασικά έχουν διάφορα γινόμενα, τα οποία έχουν
έναν κοινό παράγοντα. Π.χ. εδώ έχουμε το α κοινό παράγοντα. Και μπορούμε να το βγάλουμε απ' έξω και θα μας μείνει εδώ το β, εδώ το γ και εδώ το δ, όπως είναι εδώ, μέσα στην παρένθεση. Όταν δεν έχουμε κοινό παράγοντα, πάλι μπορούμε να κάνουμε παραγοντοποίηση. Με την προπόθεση ότι το α είναι διάφορο από το 0 προφανώς. Τραβάμε το α απ' έξω, εδώ θα μας μείνει σκέτο το β γιατί το α εξαφανίζεται. Και εδώ, επειδή δεν έχει α, θα διαιρέσουμε με το α. Γ δι α, έτσι ώστε όταν κάνουμε πράξεις εδώ πέρα και εφαρμόσουμε την μυστική α επί β, μας δώσει το α επί β. Και α επί γ δι α θα απλοποιηθεί το α και θα μας δώσει σκέτο το γ. Γενικά, τι ισχύει? Α επί β συν γ συν α επί δ. Αν βγάλουμε το α κοινό παράγοντα, στην ουσία διαιρούμε κάθε όρο μέσα με το α. Απλά εκεί που υπάρχει παράγοντας α γίνεται απλοποίηση και μας μένει εδώ, ας πούμε, θα μείνει σκέτο το β. Εδώ δεν θα γίνει απλοποίηση και εδώ θα γίνει απλοποίηση και θα μείνει σκέτο το δ. Μπορούμε να βγάλουμε κοινό παράγοντα εκεί που δεν υπάρχει καν το α μικρό. Διαιρούμε κάθε όρο με το α. Όταν εκτελέσουμε τις πράξεις εδώ πέρα, πάμε στο προηγούμενο μέλος της εξίσωσης. Το ίδιο και εδώ, κάθε φορά που κάνουμε παραγοντοποίηση πρέπει να ελέγχουμε ότι την κάναμε σωστά και ότι από εδώ πέρα πάμε στο αρχικό μέλος της ισότητας. Σε αυτό το σημείο τελείωσε η παρουσίαση των λύσεων των ασκήσεων της α ομάδας. Για τις ασκήσεις της β ομάδας θα ακολουθήσει ξεχωριστό βίντεο. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Γεια σας.